Περνάμε λοιπόν μετά από το μάθημα της πληροφορικής, στο οποίο διαγωνίστηκαν οι μαθητές της τεχνολογικής κατεύθυνσης 2. Έχουμε αυτούς που διαγωνίστηκαν στο μάθημα της ηλεκτρολογίας στην τεχνολογική κατεύθυνση 1. Έχουμε κοντά μας τον κύριο Λάμπρο Καλογραία από τα φροντιστήρια Πουκαμισά. Καλώς ήρθατε, κύριε Καλογραία. Από ό,τι ακούσαμε, η πληροφορική ήταν αρκετά εύκολη για τους μαθητές. Ισχύει το ίδιο και για τα παιδιά που επέλεξαν την τεχνολογία? Σχετικά με το μάθημα της ηλεκτρολογίας, της τεχνολογικής κατεύθυνσης, τα θέματα κρίνονται απαιτητικά, κλιμακούμενης δυσκολίας. Συγκεκριμένα θα ήθελα να πω ότι τα θεωρητικά θέματα Α1-1, Α1-2, Α1-3, Α1-4, τα οποία είναι επιλογή της σωστής απάντησης, είναι σχετικά εύκολα και έχουν μάλιστα ξαναμπεί. Δηλαδή, τα θέματα μετά από 15 χρόνια που είναι το μάθημα είναι ανακυκλούμενα και αυτά κάποιος έπρεπε να τα γράψει. Να τα γράψει άνετα, ένας διαβασμένος βέβαια. Πάντα μιλάμε για ανθρώπους που έχουν ασχοληθεί. Στο Α2 είναι σχετικά εύκολο και αυτό. Είναι άλγευρα μπουλ. Κάποιος που ξέρει τις ιδιότητες, πιστεύω ότι βγαίνει σε μια γραμμή, μπορούσε να κάνει και πίνακα αληθείας. Επίσης είναι εύκολο με πίνακα αληθείας. Ίσως μερικοί να επιλέγαν τον πίνακα αληθείας γιατί ουσιαστικά βολεύονται πιο πολύ έτσι. Είναι πιο εύκολο δηλαδή να το λύσει ένας μαθητής. Αλλά και οι δύο τρόποι, άλλωστε σου δίνει την επιλογή με πίνακα αληθείας ή με χρήση των θεωρημάτων της άλγευρας μπουλ. Το θέμα Α3 είναι θέμα συνεχούς ρεύματος. Έχεις δύο όμοιες πηγές, τις συνδέεις αρχικά σε παραλληλία, μετά σε σειρά. Αυτές συνδέονται ουσιαστικά, σου ζητάει κάποια ρεύματα του κυκλώματος που δημιουργείται. Και αυτό εύκολο θέμα έχει ξαναμπεί παρόμοιο και πιο δύσκολο. Είναι ένα θέμα το οποίο λύνεται εύκολα γιατί έχει και πολλή γνώση από τη Δευτέρα Λυκείου που κάνουμε το συνεχές ρεύμα. Δηλαδή μέχρι τώρα, μέχρι το Α3 πάμε καλά, κάποιος πήγαινε εύκολα, έλυνε εύκολα. Πάμε στο Α4. Το Α4 πιστεύω ότι είναι πολύ δύσκολο. Για έναν μαθητή ο οποίος βλέπει για πρώτη φορά την έννοια του τρανζίστορ, θεωρώ ότι το κύκλωμα που έχει δώσει είναι δύσκολο. Θα έπρεπε να πει κάποιος ότι είναι στην κατάσταση αποκοπής, είναι ανοιχτός διακόπτης και πιστεύω ότι είναι δύσκολο για ένα μαθητή να βγάλει και τις τάσεις. Θεωρώ δηλαδή ότι αυτές οι 6 μονάδες θα γραφτούν από πάρα πολύ λίγο κόσμο. Δηλαδή, άρα η δυσκολία ξεκινάει ουσιαστικά από το πρώτο θέμα. Ξεκινάει, ναι, είναι διαφορετικά τα θέματα εδώ. Έχουμε κατηγορία Α και κατηγορία Β. Μέχρι δηλαδή το Α3 πάμε καλά, στο Α4. Είναι περίπου σαν να τελειώνει το Β και να αρχίσει το Γ σε σχέση με τα άλλα. Ακριβώς. Είναι δηλαδή στα θεωρητικά αυτό το τσιμπήσαν. Δηλαδή το Α4 είναι δύσκολο. Το Α5 είναι εύκολο. Δηλαδή το Α5 είναι να μετατρέψει ένα οχταδικό στο διαδικό και στο 16δικό. Ωραία. Αυτό θεωρώ ότι είναι εύκολο. Το Β1, ξεκινάμε τώρα στη δεύτερη ομάδα δεύτερη, όπου εκεί ουσιαστικά έχουμε κάποιες ασκήσεις. Το Β1 είναι ένα κύκλωμα συνεχούς, το οποίο έχει ένα δικτύωμα με αντιστάσεις και κάποιος πρέπει να καταλάβει τη συνδεσμολογία. Πιστεύω ότι ένας μαθητής αυτό μπορούσε να το πάει άνετα, δηλαδή δεν έχει κάτι το ιδιαίτερο, έπρεπε να καταλάβεις ποιες αντιστάσεις είναι σε παραλληλία, ποιες είναι σε σειρά. Αυτά υπάρχουν και στο σχολικό βιβλίο, διδάσκονται από τη Δευτέρα Λυκείου, ένας μαθητής σοβαρός έπρεπε να το λύσει. Να δει δηλαδή ότι οι δύο αντιστάσεις R1 και R2 είναι σε παραλληλία, σε σειρά μετά με την R4, σε παραλληλία με την R3, να κάνει ένα κύκλωμα συνεχούς και να το λύσει. Δεν είναι κάτι το ιδιαίτερο. Το Β2 επίσης πιστεύω ότι δεν είναι δύσκολο, δηλαδή κάποιος που ξέρει ουσιαστικά πώς λειτουργεί ένας ενισχυτής, ξέρει τις εξισώσεις σχετικά με την απολαβή ισχύως ρεύματος και τάσης, θα πρέπει να δουλέψει σωστά και να λύσει. Έχει ξαναλυθεί το θέμα, υπάρχει στα βιβλία. Πιστεύω ότι λύνεται από ένα μαθητή σχετικά εύκολα και λύθηκε. Δεν υπήρξε πρόβλημα. Πάμε τώρα στο Β3, το οποίο είναι ένα είναι ένα θέμα που μπαίνει πάντοτε από το εναλλασσόμενο, το οποίο όμως δεν είναι κλασικό. Δηλαδή, τι θέλω να πω, το κύκλωμα αυτό είναι LR σε παραλληλία. Αυτό δεν έχει ξαναμπεί. Δεν έχει ξαναμπεί τα τελευταία. Από τότε που γίνεται το μάθημα, από το 2000, τα τελευταία 15 χρόνια δεν έχει μπει κύκλωμα LR σε παραλληλία. Ούτε στις δέσμες ουσιαστικά, θεωρητικά το κάναμε. Το οποίο όμως για να λυθεί δεν είναι δύσκολο. Δηλαδή είναι κάτι το οποίο είναι δύσκολο σαν κομμάτι ύλης που εξετάζεται, το οποίο δεν έχει ξαναεξεταστεί,
Αλλά σαν λύση, αν κάποιος έχει ακούσει έστω τη θεωρία και έχει μία γενική άποψη το πώς δουλεύει το σε παραλληλία κύκλωμα, πιστεύω το λύνει σε 5 λεπτά. Άρα... Αυτό το Β3 πιστεύω ότι θα δημιουργήσει πρόβλημα σε πάρα πολύ κόσμο. Άνθρωπος ο οποίος δεν το έχει διδαχθεί αυτό δεν θα το λύσει, γι' αυτό είμαι σχεδόν βέβαιος. Θα μπερδευτεί γιατί όλα τα κυκλώματα. Υπάρχει περίπτωση να μην το έχει διδαχθεί στο σχολείο. Αυτό δεν το γνωρίζω και δεν θέλω να πω κάτι για τους δηλαδή συναδέλφους. Είναι κάτι που δεν διδάσκεται αυτό. Είναι κάτι το οποίο ουσιαστικά οι πιο πολλοί το περνάνε στον ντούκου που λέμε. Δηλαδή λέμε ότι δεν υπάρχει, λένε εγώ το έχω κάνει αυτό, έτυχε δηλαδή να το κάνουμε. Αλλά δεν είναι κάτι στο οποίο δίνει πολύ. Δεν δίνουμε σημασία σε ένα κύκλωμα RL σε παραλληλία. Δηλαδή έχει μια πιθανότητα. Ήταν ένα αντισώς. Όχι μόνο αντισώς. Θεωρώ ότι είχε μια πιθανότητα 1% να πέσει και έπεσε. Μάλιστα. Και αυτό το θέμα πιάνει 25 μόρια. Που σημαίνει ότι πιάνει 5 μονάδες στις 20. Που σημαίνει ότι κάποιος μαθητής ο οποίος δεν το γράφει ξεκινάει από το 15 και κάτω. Δηλαδή, αυτό που καταλαβαίνω εγώ από αυτό το μάθημα είναι ότι οι βαθμολογίες φέτος στο μάθημα της ηλεκτρολογίας, αν και πέρσι ήταν εξαιρετικά εύκολο, δηλαδή κάποιος πέρσι διαβασμένος πήγαινε άνετα πάνω από το 95, φέτος υπάρχει κίνδυνος κάποιος να μην μπορέσει να γράψει καλά λόγω του Β3. Βέβαια, αν το έχει διδαχτεί, το γράφει άνετα. Και πιστεύω ότι αυτό θα δημιουργήσει και την διαφορά στις βαθμολογίες. Δηλαδή πιστεύω ότι θα κυμανθούν οι βαθμολογίες των περισσότερων από 14 μέχρι 16, 17 και πολύ λίγοι θα πάνε από το 18,5 και πάνω. Τώρα. Αυτό πιστεύω ότι έχει κάνει τη μεγάλη διαφορά. Έχετε ολοκληρώσει με τα θέματα? Ναι, τα θέματα τα έχω ολοκληρώσει. Σε γενικές γραμμές πιστεύω ότι, σας λέω, ήταν δυσκολότερα από πέρσι και πιστεύω ότι ήταν δυσκολότερα και από τις άλλες χρονιές λόγω του Β3. Και αυτό θα κάνει τη μεγάλη διαφορά στο μάθημα. Ένα μάθημα βέβαια που στις άλλες χρονιές ο κόσμος έγραφε πολύ καλά, φέτος δεν θα πάει πολύ καλά ο κόσμος. Ποιοι είναι οι μαθητές που επιλέγουν το μάθημα της ηλεκτρολογίας? Είναι οι μαθητές που θέλουν πολυτεχνία. Δηλαδή είναι οι μαθητές που θα έχουν χημεία, βιοχημεία, ηλεκτρολογία, μαθηματικά, φυσική και έκθεση. Είναι οι μαθητές δηλαδή που έχουν θετικό προσανατολισμό καθαρά και πιστεύω ότι το μάθημα της ηλεκτρολογίας, αν κάποιος κατέφερε να γράψει πάνω από 18, τότε παίρνει μεγάλο πλεονέκτημα. Ιδάλλως με ένα 14-15 θα είναι στο μέσο όρο. 16. Εκεί πιστεύουμε ότι είναι και από συζητήσεις που έκανα με συναδέλφους στην Αθήνα το ίδιο μου είπανε. Θεωρήθηκαν δηλαδή δυσκολότερα, κλιμακούμενης δυσκολίας και με αρκετές απαιτήσεις. Για ένα μάθημα το οποίο ουσιαστικά δεν έχει πολύ ύλη και πολλοί πιστεύουν ότι μπορούν να γράψουν πάρα πολύ καλά. Φέτος βέβαια ήταν δυσκολότερα τα πράγματα. Μάλιστα. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά. Και καλή συνέχεια και στη φυσική. Μακάρι τα παιδιά να τα πάνε καλά στο μάθημα της φυσικής.